Ψάχνεις για σαλόνι, τραπεζαρία, υπνοδωμάτιο, κουζίνα? Σου έχω τη λύση. 6.000 τετραγωνικά μέτρα για να διαλέξεις. Καλώς ήρθατε στο Έπιπλο Καπατζά. Είμαι η Δήμητρα και σήμερα θα δούμε μια τεράστια ποικιλία από έπιπλα εξαιρετικής ποιότητας για όλα τα γούστα. Εδώ θα βρείτε μια μεγάλη ποικιλία από σαλόνια με μοναδικό σχεδιασμό, άριστη ποιότητα και λειτουργικότητα. Επιλέξτε ανάμεσα σε γωνιακά σαλόνια, διθέσιους, τριθέσιους καναπέδες, μοντέρνους ή κλασικούς, με αποθηκευτικό χώρο ή καναπέδες που γίνονται κρεβάτι και στολίστε το σπίτι σας με ποιοτικά έπιπλα στις πιο συμφέρουσες τιμές. Το Έπιπλο Καπατζά διαθέτει εξίσου μεγάλη ποικιλία σε τραπεζαρίες σαλονιού και τραπεζαρίες κουζίνας, κατασκευασμένες με τα καλύτερα και ποιοτικά υλικά στις οικονομικότερες τιμές της αγοράς. Έχετε την τηλεόραση των ονείρων σας? Τώρα χρειάζεστε ένα μέρος για να την τοποθετήσετε. Στο Έπιπλο Καπατζά διαθέτουμε πολλές συνθέσεις σαλονιού, μοντέρνες ή κλασικές, για να ταιριάζουν σε κάθε τύπο διακόσμηση του σπιτιού σας. Εδώ θα βρείτε πολλές επιλογές σε ολοκληρωμένα σετ κρεβατοκάμαρας, ανοιγόμενες ή σειρώμενες ντουλάπες, συρταριέρες για μεγάλα ή μικρά υπνοδωμάτια.